Γεια σας. Σήμερα θα δούμε τους τρόπους κατάσβεσης φωτιάς στους χώρους εργασίας. Για να υπάρξει φωτιά, θα πρέπει να υπάρχουν τρεις παράγοντες. Ο πρώτος παράγοντας είναι μια πηγή ανάφλεξης, ο δεύτερος παράγοντας είναι ο αέρας, ο οποίος περιέχει το οξυγόνο, και ο τρίτος παράγοντας είναι το καύσιμο. Εφόσον λοιπόν υπάρξουν αυτοί οι τρεις παράγοντες, τότε δημιουργείται πυρκαγιά. Εάν από τη μεριά μας αφαιρέσουμε τη μία πλευρά του τριγώνου όπως αναφέρεται εδώ ή τον έναν παράγοντα από τους τρεις, τότε πάβει να υφίσταται και η πυρκαγιά. Όταν βρεθούμε σε έναν χώρο εργασίας και υπάρξει μια πυρκαγιά, θα πρέπει να βοηθήσουμε οποιονδήποτε βρίσκεται εκείνη τη στιγμή σε άμεσο κίνδυνο. Εφόσον φυσικά μπορούμε να το κάνουμε και κρίνουμε ότι μπορούμε να το κάνουμε. Δεν κινδυνεύει και η δικιά μας ζωή. Θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε άμεσα τον συναγερμό της πυρκαγιάς και να ενημερώσουμε άμεσα μέσω τηλεφώνου την πυροσβεστική υπηρεσία. Εφόσον η φωτιά είναι ακόμα περιορισμένη και έχει γίνει η βασική εκπαίδευση στα μέσα ενεργειακής πυροπροστασίας, θα πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να κάνουμε την κατάσβεση της φωτιάς. Τα μέσα ενεργειακής πυροπροστασίας θα πρέπει να είναι λειτουργικά και φυσικά να είναι σε σημεία τα οποία μπορούμε να έχουμε πρόσβαση. Εάν η πυρκαγιά είναι σε κάποιο κλειστό χώρο και εξαπλώνεται, θα πρέπει να γνωρίζουμε πού βρίσκονται οι συνάδελφοί μας στο χώρο και να τους ενημερώσουμε για την εκένωση του χώρου λόγω κινδύνου από την πυρκαγιά. Εάν τώρα εμείς προσπαθήσουμε να κάνουμε κατάσβεση πυρκαγιάς σε έναν κλειστό χώρο, θα πρέπει να έχουμε πάντα στο νου μας ότι το σώμα μας πρέπει να βρίσκεται σε τέτοια θέση έτσι ώστε η έξοδος κινδύνου να είναι κοντά. Η σωστή στάση του σώματος είναι η πλάτη μας να βρίσκεται προς την έξοδο κινδύνου, έτσι ώστε αν παραστεί άμεση ανάγκη να μπορέσουμε να διαφύγουμε εύκολα από το χώρο. Σε πυρκαγιά που έχει εκδηλωθεί σε υπαίθριο χώρο, πάντα θα πρέπει να στεκόμαστε με την πλάτη στην κατεύθυνση του ανέμου, γιατί εάν στεκόμαστε με το πρόσωπο στην κατεύθυνση του ανέμου και προσπαθούμε να κάνουμε κατάσβεση της πυρκαγιάς, σε περίπτωση που δυναμώσει ο άνεμος, τότε υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έρθουν οι φλόγες επάνω μας. Τώρα, εάν η πυρκαγιά πλησιάζει σε έναν εργασιακό χώρο σε ένα σημείο που ξέρουμε ότι έχουμε αποθηκεύσει κάποια έφλεκτα και επικίνδυνα εκρηκτικά υλικά, τότε δεν θα πρέπει να επιχειρήσουμε καμία κατάσβεση, θα πρέπει να φύγουμε άμεσα από το σημείο και να πάμε σε ασφαλές σημείο. Τα μέσα πυροπροστασίας, τα οποία χρησιμοποιούνται για την κατάσβεση της πυρκαγιάς, σήμερα είναι το νερό, οι σκόνες, διοξείδιο του άνθρακα και ο αφρός. Κάθε μέσο σβήνει μια διαφορετική πυρκαγιά και θα πρέπει να ξέρουμε και να γνωρίζουμε το τι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε στις διαφορετικές αιτίες πυρκαγιάς. Αυτός ο πίνακας μας δίνει τις πυρκαγιές στις οποίες μπορεί να κάνει κατάσβεση το κάθε διαφορετικό μέσο ενεργειακής πυροπροστασίας. Για παράδειγμα, ο αφρός μπορεί και είναι αποτελεσματικός σε στερεά οργανικά, υγρά και υγροποιημένα στερεά, αέρια και αεροποιημένα στερεά, αλλά δεν είναι καθόλου αποτελεσματικός σε καύσιμα μέταλλα και ηλεκτρικές πυρκαγιές. Απέναντίας στις ηλεκτρικές πυρκαγιές, για παράδειγμα, το διοξείδιο του άνθρακα είναι αποτελεσματικό. Θα πρέπει να γνωρίζουμε λοιπόν τους πυροσβεστήρες, οι οποίοι έχουν και μια κατάλληλη χρωματική σήμανση επάνω τους έτσι ώστε να τους ξεχωρίζουμε εύκολα, και φυσικά οι πυροσβεστήρες να είναι σε τέτοια θέση ώστε να μπορούμε εύκολα να σβήσουμε μια πυρκαγιά η οποία παραδείγματος χάρη μπορεί να αποκριθεί από ηλεκτρική αιτία. Για παράδειγμα, στους κεντρικούς ηλεκτρικούς πίνακες θα πρέπει να έχουμε κοντά πυροσβεστήρες διοξειδίου του άνθρακα. Η χρήση τώρα των πυροσβεστήρων θα πρέπει να είναι τέτοια ώστε να μας βοηθήσει να σβήσουμε την πυρκαγιά. Όπως είπαμε πριν, δεν θα πρέπει να έχουμε το σώμα μας κόντρα με τον άνεμο, θα πρέπει να έχουμε την πλάτη μας μαζί με τη ροή του ανέμου, έτσι ώστε να ελαττώσουμε, να εκμηδενήσουμε την περίπτωση να έρθει η φλόγα επάνω μας από μια δυνατή ρηπή ανέμου. Θα πρέπει η κατάσβεση να ξεκινάει από τη βάση της φωτιάς και σιγά σιγά να κινείται προς τα εμπρός ο πυροσβεστήρας. Καλό θα ήταν να χρησιμοποιούμε παράλληλα πολλούς πυροσβεστήρες για την κατάσβεση και όχι να χρησιμοποιούμε έναν με τη σειρά τους πυροσβεστήρες. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται πιο άμεσα και πιο γρήγορα η κατάσβεση της πυρκαγιάς. Εάν η φωτιά έχει αρχίσει από επάνω, δηλαδή υπάρχει μία ροή σε κάποιον σωλήνα όπως φαίνεται στην πάνω δεξιά εικόνα,
τότε για να μπορέσουμε να κάνουμε την κατάσβεση θα πρέπει να αρχίσουμε από το επάνω μέρος και να κινηθούμε προς τα κάτω. Αφού ολοκληρώσουμε την κατάσβεση της πυρκαγιάς, δεν φεύγουμε αμέσως από το σημείο. Θα πρέπει να καθίσουμε κάμποση ώρα με ένα πυροσβεστήρα στο χέρι, έτσι ώστε να σιγουρευτούμε ότι δεν θα υπάρξει κάποια αναζωπήρωση. Σημαντικό είναι να κάνουμε αναγόμωση των πυροσβεστήρων και φυσικά ό,τι μέσα έχουμε χρησιμοποιήσει για την κατάσβεση της πυρκαγιάς να πάνε αναμέσως για αναγόμωση, έτσι ώστε να είναι άμεσα λειτουργικά ξανά σύντομα. Για τη χρήση τώρα των πυροσβεστήρων θα πρέπει να αφαιρέσουμε την ασφάλεια, να στοχεύσουμε στην αιστεία και θα πρέπει να αξιοποιήσουμε ό,τι ουσία, όλα τα γραμμάρια της ουσίας όπως αναφέρονται εδώ πέρα που υπάρχουν μέσα στον πυροσβεστήρα. Θα πρέπει να πιέσουμε λοιπόν τη χειρολαβή, να κρατήσουμε το σώμα μας σε ασφαλή απόσταση από την πυρκαγιά και να εκτοξεύσουμε το υλικό του πυροσβεστήρα προς την αιστεία και με παλινδρομικές κινήσεις να ψήξουμε όλη την επιφάνεια της πυρκαγιάς. Δεν θα πρέπει να ψεκάζουμε τις φλόγες, αλλά θα πρέπει να ψεκάζουμε τη βάση της πυρκαγιάς όπως είπαμε πριν. Μόλις τελειώσουμε λοιπόν την κατάσβεση θα πρέπει να σαρώσουμε ξανά την περιοχή και να βεβαιωθούμε ότι έχει ολοκληρωθεί η κατάσβεση. Στη συνέχεια μένουμε στο σημείο μέσω του σιγουρευτούμε ότι δεν θα υπάρξει κάποια αναζωπήρωση. Κάθε κατηγορία οχήματος, όπως αναφέρεται εδώ πέρα, είναι διαφορετική και θα πρέπει να υπάρχει και ένας προβλεπόμενος αριθμός πυροσβεστήρων. Ειδικά για τα οχήματα θα πρέπει να έχουμε πάντα στο νου μας ότι κατά την κατάσβεση ή κατά την προσπάθεια της κατάσβεσης δεν θα πρέπει να ανοίξουμε τον καπό της μηχανής. Αυτό θα τροφοδοτήσει τη φωτιά με περισσότερο ατμοσφαιρικό αέρα και έτσι θα έχουμε μια έντονη αναζωπήρωση και φυσικά μεγαλύτερη φλόγα από αυτή που είχαμε πριν. Όσο δυνατόν η κατάσβεση να γίνει με κλειστό το καπό, έτσι ώστε να περιορίσουμε δηλαδή την είσοδο του ατμοσφαιρικού αέρα στην αιστεία της φωτιάς. Τα εύλεκτα υγρά που χρησιμοποιούμε τώρα στις εργασίες που κάνουμε στους χώρους της επιχείρησης θα πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι είναι είτε ελαφρά είτε βαριά. Όπως για παράδειγμα στην επάνω δεξιά εικόνα φαίνεται ότι λόγω ότι είναι πιο βαρύ το υγρό που χρησιμοποιούμε πηγαίνει προς τα κάτω. Έτσι λοιπόν αφού τελειώσουμε τις εργασίες θα πρέπει να κλείνουμε την παροχή πριν από τα μανόμετρα και να αδειάζουμε τους αγωγούς από το υγρό ή το αέριο που θα παραμένει μέσα σε αυτούς. Οι φιάλες γενικότερα θα πρέπει να αποθηκεύονται σε ειδικούς χώρους οι οποίοι επισημαίνονται με ειδικές πινακίδες για τον κίνδυνο πυρκαγιάς. Η μεταφορά των φιαλών θα πρέπει να γίνεται πάντα σε όρθια θέση και φυσικά και η αποθήκευσή τους πρέπει να είναι πάντοτε σε όρθια θέση και φυσικά με τις κατάλληλες ασφαλιστικές δικλείδες. Ιδιαίτερη προσοχή πρέπει να δίνεται στο κάπνισμα. Το κάπνισμα στους εργασιακούς χώρους θα πρέπει να αποφεύγεται και να πρέπει να γίνεται αυτό σε ειδικούς χώρους για κάπνισμα. Η επικινδυνότητα του καπνίσματος τη γνωρίζετε όλοι. Τα αποτσίγαρα ειδικά είναι αυτά τα οποία προξενούν την πυρκαγιά και θα πρέπει οπωσδήποτε να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί με το κάπνισμα στους εργασιακούς χώρους. Όσον αφορά κάποια άλλα υγρά που μπορεί να υπάρχουν μέσα στην επιχείρηση, όπως για παραδείγματος χάρη ένα δοχείο βενζίνης ή οτιδήποτε άλλο συναφές, θα πρέπει αυτά να μένουν μακριά από περίπτωση που υπάρχει γυμνή φλόγα, από θερμικές κατεργασίες ή από κάποιον εξοπλισμό που προκαλεί σμηθύρες. Εάν τυχόν υπάρχει διαρροή από κάποιο τέτοιο δοχείο θα πρέπει να καθαρίζεται άμεσα αυτό και έτσι να μην υπάρχει πιθανότητα ανάφλεξης από κάποια διαρροή η οποία έχει μείνει στο πάτωμα. Θα πρέπει και τα ρούχα μας να είναι τέτοια έτσι ώστε να μην είναι λαδωμένα για παράδειγμα, γιατί το λάδι όπως γνωρίζουμε όλοι είναι ένα έφλεκτο και αυτό υλικό. Θα πρέπει να προσέχουμε και τις αναθυμιάσεις που υπάρχουν σε τυχόν άδεια δοχεία, γιατί και αυτές μπορούν να προκαλέσουν μία ανάφλεξη και φλόγα. Θα πρέπει να αποθηκεύουμε γενικότερα τα έφλεκτα υγρά σε κατάλληλα δοχεία και σε χώρους όπως προαναφέραμε πριν, οι οποίοι έχουν ειδική επισήμανση για την πυρκαγιά και φυσικά να είναι δροσεροί και καλά αεριζόμενοι. Οι προδιοτυπικές ταμπέλες και στα δοχεία και στους χώρους αποθήκευσης είναι σημαντικό να τοποθετούνται. Όσον αφορά το ρεύμα,
Κάποιες φωτιές μπορούν να προξενηθούν από το ρεύμα. Θα πρέπει λοιπόν να γίνεται έλεγχος για τον ηλεκτρολογικό εξοπλισμό της επιχείρησης, για τυχόν χαλασμένα καλώδια ή ξεφτισμένες μονώσεις, για καλώδια τα οποία μπορεί να έχουν νερά επάνω ή λάδια, ή καλώδια τα οποία ζεσταίνονται. Έτσι λοιπόν, αν και οι εργαζόμενοι παρατηρήσουν κάποιο καλώδιο ή κάποια ηλεκτρολογική σύνδεση η οποία δεν φαίνεται σωστή, θα πρέπει να ειδοποιήσουν τους ηλεκτρολόγους της επιχείρησης, έτσι ώστε να επέμβουν και να κάνουν τον έλεγχο. Στους ηλεκτροκινητήρες θα πρέπει να προσέχουμε να μην υπερφορτώνονται, να έχουν καλή μόνωση και να μην δημιουργούνται σπιθύρες. Φυσικά και η λείπανση των εξαρτημάτων και των μωρών τους είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί και αυτή προκαλεί μια υπερθέρμανση. Σε φθαρμένα καλώδια και διακόπτες και μπαταρίες σε οχήματα οι οποίες δεν είναι καλά συνδεμένες ή η πόλη φαίνονται ότι δεν είναι καλά συνδεμένοι ή σωστοί, θα πρέπει να ειδοποιήσουμε αμέσως για να γίνει αντικατάσταση και έτσι να αποφύγουμε περίπτωση σπιθυρισμού. Πάντα πρέπει να θυμόμαστε ότι απαγορεύεται να ρίχνουμε νερό σε φωτιές που έχουν προκληθεί από ηλεκτρισμό, γιατί υπάρχει περίπτωση να πάθουμε ηλεκτροπληξία. Πριν οποιαδήποτε ενέργεια ή προσπάθεια κατάσβεσης για να μπορέσουμε να σβήσουμε τη φωτιά που έχει προκληθεί από το ρεύμα, θα πρέπει σίγουρα να διακόψουμε την παροχή του ρεύματος. Ο έλεγχος σωστής λειτουργίας του ηλεκτρολογικού εξοπλισμού και του εξοπλισμού θέρμανσης, αν υπάρχει, είναι πάρα πολύ σημαντικός και πρέπει να γίνεται κάθε χρόνο. Θα πρέπει αυτός να συνοδεύεται από χαρτί, ο οποίο το έχει δώσει ο αδειούχος τεχνικός και επιβεβαιώνει με αυτό ότι είναι κατάλληλος για χρήση. Καλό θα ήταν ο ηλεκτρικός και ηλεκτρονικός εξοπλισμός, αλλά και ο εξοπλισμός θέρμανσης, να τίθεται εκτός λειτουργίας μετά το πέρας της εργασίας, για να αποφεύγονται έτσι η περίπτωση κάποιου σπιθήρα ή κάποιες άλλες αιτίες που θα μπορεί να προξενέσει πυρκαγιά. Οι χώροι με μηχανολογικό εξοπλισμό, τα οχήματα και τα μηχανήματα θα πρέπει να διαθέτουν τους κατάλληλους πυροσβεστήρες κοντά. Γενικότερα, οι ηλεκτρολογικές εργασίες θα πρέπει να γίνονται μόνο από αδειούχους ηλεκτρολόγους και όχι από τους ίδιους εργαζόμενους μέσα στην επιχείρηση. Οι χώροι της επιχείρησης, οι χώροι αποθήκευσης συγκεκριμένα, θα πρέπει να είναι πάντοτε τακτοποιημένοι και καθαροί. Θα πρέπει η αποθήκευση των έφλεκτων υλικών να γίνεται ξεχωριστά και σε ασφαλείς χώρους με επισημάνσεις και στις συσκευασίες αλλά και στους χώρους αυτούς. Στις αποθήκες θα πρέπει να δημιουργούνται διάδρομοι μεταξύ των αποθηκευμένων υλικών για τυχόν επέμβαση εάν χρειαστεί σε περίπτωση πυρκαγιάς. Θα πρέπει οι διάδρομοι να καθαρίζονται άμεσα από διαρροές, από λάδια ή τυχόν άλλα υγρά από τα περωνοφόρα οχήματα. Τα σκουπίδια που συλλέγονται από τους χώρους εργασίας θα πρέπει να πηγαίνουν σε κατάλληλους χώρους και να καίγονται με ασφάλεια και φυσικά να υπάρχουν πυροσβεστήρες. Γενικότερα, καθαροί χώροι μέσα στις αποθήκες σημαίνει και λιγότερος κίνδυνος για πυρκαγιά. Όσον αφορά γενικότερα για την πυροπροστασία, θα πρέπει να ελέγχουμε ώστε όλοι οι πυροσβεστές να είναι αναγωγμένοι και εύκολοι στην πρόσβαση, δηλαδή να μην βάζουμε εμπόδια μπροστά από τους πυροσβεστές και γενικότερα τα μέσα ενεργητικής πυροπροστασίας όπως παλέτες ή οποιαδήποτε άλλα υλικά, να ξέρουμε ποιος πυροσβεστήρας είναι κατάλληλος για κάθε πυρκαγιά, να έχουμε διαθέσιμα και άλλα πυροσβεστικά μέσα, να γνωρίζουμε τον τρόπο χρήσης των πυροσβεστικών μέσων και φυσικά να γνωρίζουμε το σχέδιο έκτακτης ανάγκης της εξόδους διαφυγής. Το σχέδιο έκτακτης ανάγκης είναι ένα σχέδιο το οποίο συντάσσεται από την ίδια την επιχείρηση και κοινοποιείται στους εργαζόμενους. Κάποιες ενδεικτικές πινακίδες οι οποίες αφορούν τα μέσα ενεργητικής πυροπροστασίας και τις εξόδους είναι αυτές που βλέπετε στην οθόνη σας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.